goes like look no further, look no further. Το καλοκαίρι η AMD έριξε στην αγορά την RX 9060 XT με έναν ξεκάθαρο στόχο, να μπει πιο δυναμικά στη μεσαία και χαμηλή κατηγορία τιμών και να πάρει μερίδιο από την Nvidia. Απέναντί της βρίσκονται κυρίως η RTX 5050 και η RTX 5060 που είδαμε μέσα στο 2025. Την ίδια στιγμή όμως η Nvidia φαίνεται να έχει στρέψει αλλού την προσοχή της. Νέο hardware δεν είδαμε ούτε καν μέσα στο 26, ενώ η παραγωγή των εμπορικών GPU φαίνεται να μειώθηκε καθώς το ενδιαφέρον της εταιρείας μεταφέρθηκε ξεκάθαρα στο AI boom. Έτσι, πολλές από τις προτάσεις της Nvidia σε αυτή την κατηγορία είχαν περιορισμένη μνήμη και αρκετά δύσκολη διαθεσιμότητα. Και σαν να μην έφτανε αυτό, οι αυξήσεις στις τιμές των DRAM έχουν κάνει την κατασκευή ενός πραγματικά οικονομικού gaming PC αρκετά πιο δύσκολη υπόθεση ή και ανόητη. Η RX 9060 λοιπόν με τα 16GB VRAM ξεχωρίζει ως μία από τις πιο λογικές επιλογές για κάποιον που θέλει δυνατό gaming χωρίς να ξοδέψει όμως μία περιουσία. Υπάρχει βέβαια η έκδοση με 8GB, κάτι που πλέον βλέπουμε όλο και συχνότερα στη mid-range αγορά για κάποιο λόγο και από την AMD και από την Nvidia. Αλλά η έκδοση με τα 16GB είναι ξεκάθαρα η πιο ισορροπημένη. Πρόσφατα μάλιστα εμφανίστηκε και μια low power έκδοση της 9060 XT με χαμηλότερο total board power στα 160W από τα 170 με 180 της αρχικής έκδοσης. Το μειωμένο wattage έχει αντίκτυπο στις επιδόσεις, αλλά δεν θα μας απασχολήσει ιδιαίτερα στο σημερινό review, καθώς έχουμε στα χέρια μας την ιδιαίτερη και λευκή Gigabyte RX 9060 Gaming OC Ice με τα κανονικά specs. Η 9060 XT λοιπόν βασίζεται στην πιο φρέσκια για την ώρα αρχιτεκτονική RDNA 4 και είναι από τα πιο ενδιαφέροντα μοντέλα της σειράς RX 9000, κυρίως γιατί μπορούν να την αγοράσουν περισσότεροι κοινοί θνητοί. Με αυτή τη γενιά η AMD ουσιαστικά έρχεται να διορθώσει κάποια από τα αδύναμα σημεία της RDNA 3. Τα μεγαλύτερα προβλήματα της RDNA 3 εντοπίζονταν κυρίως στο Ray Tracing και στις δυνατότητες AI και Machine Learning, εκεί όπου η Nvidia είχε σαφές προβάδισμα. Με την RDNA 4 όμως η AMD δείχνει να προσπαθεί να καλύψει αυτό το κενό και να γίνει μια πιο ολοκληρωμένη λύση. Η νέα αρχιτεκτονική φέρνει Ray Tracing Accelerators τρίτης γενιάς και AI Accelerators δεύτερης γενιάς. Οι πρώτοι βελτιώνουν αισθητά τις επιδόσεις σε παιχνίδια με ενεργό το Ray Tracing, ενώ οι δεύτεροι παίζουν σημαντικό ρόλο στο νέο FSR 4, γνωστό και ως FSR Redstone. Καμία σχέση με το FSR Diamond που πρόκειται να κυκλοφορήσει για κονσόλες. Το FSR Redstone συνεπάγεται αρκετές νέες δυνατότητες όπως AI Assisted Upscaling, Frame Generation αλλά και Ray Regeneration, ενσωματώνοντας το AI πιο βαθιά στο software stack της AMD. Αν όμως κάποιος θέλει ένα πιο ελαφρύ σύστημα, υπάρχει δυνατότητα να μην εγκαταστήσει τα χαρακτηριστικά του AI μέσω των drivers. Σε σχέση με την RX 7600 XT 16GB, την οποία ουσιαστικά αντικαθιστά η 9060 XT, υπόσχεται βελτίωση των επιδόσεων περίπου 30 με 60% σε 1440p gaming, χωρίς καν να χρησιμοποιηθεί upscaling. Ίσως τα νούμερα είναι λίγο τραβηγμένα. Η αύξηση αυτή προέρχεται από τους υψηλότερους χρονισμούς, τις ισχυρότερες μονάδες Ray Tracing αλλά και του AI, αλλά και μεγαλύτερο bandwidth μνήμης, παρότι ο αριθμός των compute units παραμένει ο ίδιος. Αξίζει επίσης να αναφέρουμε τη νέα Media Engine στην 9060, η οποία υποστηρίζει πλήρως H264, HEVC και AV1, ενώ επιτρέπει ταυτόχρονα και encode και decode έως 8K χωρίς περιορισμούς στον αριθμό των encoders. Σε αυτό το κομμάτι η AMD φαίνεται να περνά μπροστά από την Nvidia. Η έκδοση που έχουμε εδώ είναι η Gigabyte RX 9060 XT Gaming OC Ice και το πρώτο πράγμα που παρατηρούμε είναι το design. Η κάρτα έχει μια πολύ όμορφη ασημένια απόχρωση που ταιριάζει γάντι σε λευκά build όπως το δικό μας, ενώ συνολικά δίνει μια πιο στιβαρή αίσθηση κατασκευής. Το πίσω μεταλλικό backplate είναι προσεγμένο, ενώ υπάρχει και διακριτικός ARGB φωτισμός που προσθέτει χαρακτήρα χωρίς να γίνεται υπερβολικός. Το σύστημα ψήξης Windforce με 3 ανεμιστήρες κάνει πολύ καλή δουλειά. Οι θερμοκρασίες παραμένουν χαμηλές και ο θόρυβος γενικά είναι ήπιος ακόμα και σε φορτίο. Αν και κάποιες στιγμές οι ανεμιστήρες αρχίζουν και ανεβάζουν λίγες παραπάνω στροφές, παραπάνω από όσο θα θέλαμε τουλάχιστον. Η Gigabyte χρησιμοποιεί επίσης θερμαγώγημο gel αντί για παραδοσιακά thermal pads, μια επιλογή που φαίνεται να υιοθετεί όλο και περισσότερο, γι' αυτό έχουμε και ξεχωριστό βίντεο ανεβάσει εδώ. Επιδόσεις τώρα.
Η 9060 XT είναι ξεκάθαρα σχεδιασμένη για 1080p και QHD gaming. Στο 1080p τα καταφέρνει χωρίς καμία δυσκολία. Τα frame rates είναι υψηλά και σταθερά τόσο σε competitive τίτλους όσο και σε απαιτητικά single player παιχνίδια. Σε 1440p συνεχίζει να αποδίδει πολύ καλά, αρκεί να γίνουν κάποιοι λογικοί συμβιβασμοί στις ρυθμίσεις. Με τη βοήθεια του FSR μάλιστα ανοίγεται και ο δρόμος ακόμα και για 4K gaming σε αρκετούς σύγχρονους τίτλους. Παιχνίδια όπως το Rainbow Six Siege ή το Ghost of Tsushima τρέχουν εξαιρετικά με ομαλά 1% lows, προσφέροντας πολύ ωραία εμπειρία. Η κάρτα διατηρεί χρονισμούς περίπου στα 3200 με 3300 MHz κατά το gaming, κάτι που δείχνει και την αποτελεσματικότητα της ψήξης. Στα μικρά αρνητικά θα θέλαμε να δούμε Dual BIOS, ενώ το εργοστασιακό fan profile είναι λίγο πιο επιθετικό από όσο θα περιμέναμε. Η Gigabyte Radeon RX 9060 XT Gaming OC Ice είναι μια πολύ δυνατή πρόταση για την μεσαία κατηγορία. Συνδυάζει καλές επιδόσεις, καλές θερμοκρασίες και σύγχρονες τεχνολογίες χωρίς να απαιτεί μεγάλες παραχωρήσεις για να παίξουμε απλά τα παιχνίδια μας. Το τελικό verdict όμως θα εξαρτηθεί όπως πάντα από την τιμή και τη διαθεσιμότητα μέσα στο 2026 και για την ώρα δεν υπάρχει σε αυθονία. Εξαρτάται επίσης από το πώς θα εξελιχθεί η αγορά των μνημών RAM που αυτή τη στιγμή παραμένει ένας αρκετά απρόβλεπτος παράγοντας. Ξέρουμε ή δεν ξέρουμε αν θα φτιάξουμε υπολογιστή μέσα στο χρόνο? Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και είδατε 8bits. Τσεκάρετε και τα υπόλοιπα βίντεό μας και μέχρι το επόμενο να περνάτε καλά.